Καρέλης θέλει να κατεβάσει, κολλάει την μπάλα πάνω του με έναν απίθανο τρόπο. Εδώ ο Νίκος Καρέλης, απολαύστε, κοντρόλ. Παλιά για τον Καρέλη, πέρασε από τον Εραμούσπε, ανεβαίνει και ο Νταγκό. Καρέλης, χάτρι! 3 γκολ από τον Νίκο Καρέλη. Ο Καρέλης απέφυγε τον Σουάρεθ και σκόραρε 1-0 ο Πανετολικός, ο οποίος πριν από 2 λεπτά κινδύνευσε 2 φορές και στην πρώτη περίπτωση που ο Νίκος Καρέλης έβαλε την μπάλα μπροστά, απέφυγε τον Σουάρεθ και πλάσαρε τον Γιαννιώτη. Να δούμε την εκτέλεση της φάσης και να πάμε στον συνάδελφο. Έρχεται ο Καρέλης. Song and make everyone think that I'm in love with parties, but that's so much not me. I'd rather put my hand. Στην απόπειρα του Καρέλη να απειλήσει το κορώνι, εκτελέσει καταπληκτικό! Απίθανο γκολ με τα κουλάκι από τον Νίκο Καρέλη! Τι έμπνευση, τι στιγμή, τι φάση, τι γκολ! Υποψήφιο για γκολ της χρονιάς! Στο πρώτο δοκάρι, η μπάλα στο δοκάρι ο Καρέλης, 2-1. Σε μια φάση flipper, Πανετολικός πετυχαίνει δεύτερο γκολ με τον Νίκο Καρέλη. Γεμίζει ο Χατζηθεοδωρίδης, Καρέλης γκολ, 2-0 από assist του Λάρσον. Πρώτο Μαρινάκη, πάει να ξεφύγει σέντρα από τα αριστερά, διώξουμε την μπάλα. Ο Δίας στο σούτ, κοντράρι, Καρέλης 1-0. Καρέλης μέσα ράνο στο 30, η μπάλα στα δίκτυα, ψηλά στο κέντρο της ευθείας. Είναι εκεί, αφήνει έξυπνα ο Καρέλης. Δίας η ευκαιρία με τον Κορνέζο. Δίας η πάσα, Καρέλης στο πλασέ. Η μπάλα στα δίκτυα περνάει από τον Σαράνο. 1-0 ο Πανετολικός. Στο 7ο λεπτό καταφέρνει με αυτόν τον τρόπο και με μια πολύ ωραία ανάπτυξη να πετύχει τον γκολ νωρίς. Ο Μόρσεϊ για τον Κολοβό, ο οποίος από πλάγια θέση θα γυρίζει το 2-1. Μειώνει με τον Καρέλη στο 50. You know those words, they hurt me. You found out what made me angry, then use it to your ability. Now you're trying to avoid me. You're the big problem here, a bully to many for so many years. Now shut your mouth, close your ears. Never learned your lesson and nobody cares. That's what you're here for. Το ύψος στην πλάτη της άμυνας γκολ. Ο Πανετολικός προηγείται το 56 με τον Καρέλη. Λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί και κάνει το 1-1. Πανετολικός ισοφαρίζει στο ημίωρο. Σέντρα, κοντράρι, λάθος, Καρέλης, το δεύτερο εφεκτό γκολ δώρο από τον Καραβέλη. 1-0 ο Πανετολικός, το 51.
so stop dragging me down. That's what you're here for, here to make me miserable. I know you get joy out of it. You hurt me to call me the same names again. You know I never liked them, and that's so unforgivable. I know you ruined my childhood. You hurt me and do it all over again. You ruined my childhood. You'd hurt me and do it all over again.